καμία αιτία στην έλευση. Ή Μάρτον. Για πάμε στον επόμενο. Ναι, εγώ μιλάω. Εσύ, φίλε μου, όνομα και περιοχή πες μου. Μπάμπης από Εκάλη. Σε ακούμε, Μπάμπη. Μια ερώτηση να κάνω. Η μεταγραφική περίοδος του Αυγούστου είναι κάτι σαν τις εκπτώσεις, ναι. Αυτό είναι, Μπάμπη. Το ξέρει και το καζόν. Το ίδιο πράγμα είναι. Μόνο που αγοράζεις ακριβά και μπορεί να σου βγει παλτό. Παλτό. Αυγουστιάτικα. Θα πρέπει να καταλάβει τα καταλαβίστικα. Θα πρέπει να παίξει το παιχνίδι. Κύριε Λαγούτη, καταρχήν αβάζω μια τυπική ταινία στην Ελλάδα. Λοιπόν, θέλω να δείτε. Το ρόλο σα καταρχήν στην ταινία. Είμαι ο Μιχάλης Καλπάκης, αρχηγός της ομάδας. Είμαι ο αρχηγός της ομάδας των Πανθύρων, της ομάδας που προεδρεύει η Βέρα Σκαρίμπα, η Σμαράγδα Γαρίδη δηλαδή, αφού ότι πεθαίνει ο άντρας της και κληρονομεί την ομάδα. Είμαι αυτός που θα τη βοηθήσει να σταθεί σε αυτό το χώρο του ποδοσφαίρου και τελικά θα πλεχτεί και ένα ειδήλιο μεταξύ τους. Θέλω να μου πείτε λίγο πώς ήταν τα γυρίσματα βασικά και όλο το backstage, η συνεργασία αυτή, όλο το team. Καταρχήν η συνεργασία ήταν άψογη από όλες τις πλευρές και το εννοώ αυτό. Τα γυρίσματα ήταν απ' όλα. Είχαν πλάκα, ήταν κουραστικά, πολύ μπάλα. Πολύ μπάλα, πολύ κούραση. Εντάξει, το οποίο είχε και χαρά, είχε και παιχνίδι, αλλά είχε και κούραση. Με το ποδόσφαιρο πώς θα πάτε? Το λατρεύω το ποδόσφαιρο από πιτσιρικάς και έπαιζα πολλά χρόνια ποδόσφαιρο και παρακολουθώ ποδόσφαιρο. Εντάξει, είμαι Ολυμπιακός εδώ, θα φάω ξύλο άμα το πω. Okay. Όσον αφορά την ταινία, το αποτέλεσμα το έχετε δει, έτσι, πώς σας φάνηκε? Το είδα και εγώ σε μια πρεμιέρα στην Αθήνα. Θέλω να το ξαναδώ για να έχω πιο σωστή άποψη. Νομίζω ότι είναι μια καλοφτιαγμένη ταινία που ο κόσμος θα περάσει καλά, σου κρατάει το ενδιαφέρον. Εγώ θα το χαρακτήριζα μια κομεντή με πολύ έντονα κομικά στοιχεία κάποια στιγμή. Νομίζω για τις δύσκολες στιγμές που περνάμε, οικονομικά τουλάχιστον, είναι πάρα πολύ καλό να έρθει ο κόσμος να γελάσει λίγο το χιλάκι του που λένε. Ναι, μακάρι. Μακάρι να το καταφέρουμε. Μακάρι. Πώς βλέπετε την ελληνική τηλεόραση? Σήμερα, δύσκολη, πολύ δύσκολη, πολύ δύσκολη. Νομίζω ότι αυτή η κατάσταση οικονομική που μας έχει κοντεύει να μας κατασπαράξει όλους και φυσικά για την τηλεόραση και όλους όσους εμπλέκονται, ηθοποιοί, σκηνοθέτες, τεχνικοί, πάντες, ας πούμε, είναι δύσκολα τα πράγματα. Εμένα αυτή τη στιγμή δεν μου αρέσει το επίπεδο της ελληνικής τηλεόρασης. Νομίζω ότι πάμε χειρότερα. Μακάρι τα πράγματα να στρώσουν. Έλα, μαμά, πεκάτσα. Το εξαιρετικά άστοχο σουτ γνωστό και ως τσαρούχι. Σωστό. Τροχονόμος. Ο υπερβολικά ασταθής τερματοφύλακας. Συνώνυμα. Χαπάκιας, ρουφίχτρας, μανταλάκιας. Χα! Μπράβο, και τώρα πες μου, τι είναι το offside? Offside. Μαμά! Πάντα το ξεχνάω από offside. Τι θα κάνω? Ένας νέος κόσμος ανοίγεται μπροστά της. Κυρία Καρίδη, σας καλωσορίζουμε στη Θεσσαλονίκη καταρχήν. Καλώς σας βρήκα. Και θέλω να πείτε τι είναι η Θεσσαλονίκη για εσάς, ξεκινάω έτσι. Εγώ γενικά με τη Θεσσαλονίκη έχω μια σχέση, την αγαπάω πάρα πολύ και περνάω πάρα πολύ καλά όταν έρχομαι. Φροντίζουμε πάντα να ερχόμαστε με τα θέατρα επάνω. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια ό,τι κάνουμε το Θεοδωρή το φέρνουμε στη Θεσσαλονίκη. Τώρα το ξαναφέρουμε το Μάρτιο από μακριά. Και την έχω λίγο στο μυαλό μου, λες και πηγαίνω σε μια πόλη σαν το Μιλάνο, ας πούμε. Γιατί έχω τόσο όρεξη να ψωνίσω, να πάω να φάω, να κάνω πράγματα που στην Αθήνα δεν τα κάνω. Ερχόμαστε στην ταινία τώρα, έτσι. Η Ξηρονόμος. Η σχέση με το ποδόσφαιρο καταρχήν ποια είναι? Δεν έχω καμία σχέση με το ποδόσφαιρο. Η μεγαλύτερη σχέση που έχω είναι μέσω της ταινίας. Δεν έβλεπα ποτέ ποδόσφαιρο, εκτός από κάτι αγώνες εθνικής όταν τα πάει καλά. Γενικά όταν μια ελληνική ομάδα διαγωνίζεται με μια ξένη που εκεί μπορεί να απορροφώ και αυτά, μέχρι εκεί δεν έχω καμία άλλη σχέση. Όταν διαβάσατε το σενάριο της ταινίας, είπατε ότι θα κληρονομήσετε μια ποδοσφαιρική ομάδα. Πώς σας φάνηκε? Γενικά η ιδέα μου φάνηκε πολύ αστεία και πολύ ενδιαφέρουσα. Και όσο το συζητάγαμε και φτιαχνόταν και το σενάριο κατά τη διάρκεια των προβών και όλα αυτά, διαμορφωνόταν και μου άρεσε πάρα πολύ. Θέλω λίγο να μου πείτε το κλίμα από τα γυρίσματα της ταινίας, πώς ήταν μεταξύ σας? Το κλίμα το περισσότερο καιρό ήταν μέσα στο Πανιόνιο, στο γήπεδο. Οπότε έχω περάσει πάρα πολύ πια, πάρα πολλές ώρες στα γήπεδα πλέον εγώ. Τους έβλεπα που παίζαν όλη μέρα. Πορωθήκανε με έναν απίστευτο τρόπο. Δηλαδή εκεί κατάλαβα τι παθαίνει ο άντρας με το ποδόσφαιρο. Ενώ είχαν πόρωση, γιατί οι ηθοποιοί είναι και ποδοσφαιριστές αυτοί που παίζουν, δηλαδή ξέρουν μπάλα. Και ενώ είχαν να κάνουν κάποιες σκηνές, δεν σταματάγανε ούτε στα διαλύματα, ούτε στο break. Μέχρι τις 6 το πρωί παίζανε κατάπαυστα με το που τους αμόλαγε στο κρασίδι και έπαιρνε μια μπάλα. Κουρδιζόντουσαν, δεν σταματούσαν ποτέ. Το είδος της ταινίας σε τι μπορούμε να το κατα... Είναι κομμωδία, είναι κομεντή, είναι... Νομίζω είναι κομεντή.
Νομίζω ότι είναι ευκαιρία για τον κόσμο, γιατί λίγο οικονομική κρίση περνάμε, λίγο να γελάσει το κοιλάκι μας, είναι ό,τι καλύτερο νομίζω. Ναι, και εμένα μου αρέσει να βλέπω ευχάριστα πράγματα και στο σινεμά και στο θέατρο και μου αρέσουν και τα χαρούμενα τέλη, μου αρέσει το happy end. Από την τηλεόραση μας λείπετε φέτος. Εντάξει, το χρόνο πάλι, αν βρεθεί κάτι καλό θα επανέλθω. Δεν την έχω καταργήσει από τη ζωή μου, απλώς έπρεπε λίγο να ξεκουραστώ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά και καλή... Να είστε καλά. Η Βέρα τα είχε όλα. Ένα τρυφερό σύζυγο, δύο αξιολάτρευτα παιδιά, μία άνετη ζωή. Και ξαφνικά... Σου μεταφέρω τη θλίψη και τα συλληπιτήρια του δοσού και των παιχτών. Δείτε το πρόεδρο! Δείτε το Πάντερες! Τώρα, για να πάρει την κληρονομιά... Εσύ απλώς θα προεδρεύεις. Πού θα προεδρεύω? Στους Πάνθηρες. Θα πρέπει πρώτα να σώσει την ομάδα. Αν όμως η ομάδα υποβεβαστεί, τότε καθαρίς και τα χάνεις όλα. Μπάει, θα πεινάσουν εδώ μέσα. Ας προσευχηθούμε στον Κύριο να ευλογήσει αυτή την μπάλα. Και να μάθει ότι ο Ζινεντίν Ζιντάν δεν ήταν κομμωτής. Κυρία Βέρα, να πάρει πενέ. Τι είναι τα κόρη. Θα σημάδω και μπάλα τώρα. Τι είναι πρωτομάδα, αυτά θα είναι πτυχίο. Σκατά τα. Τι θα κάνετε για την άσχητη πορεία της ομάδας. Γιατί δεν κερδίζει, δεν θέλει. Πώς να κερδίσει, αφού δεν έχουμε πάγκο. Έγινε περιμένα. Πήρθαμε εμείς την πτήση, α πούμε τα κάνει. Όταν κανείς δεν θα πιστέψει σε εκείνη. Κάποιος θα της δώσει τη δύναμη να συνεχίσει. Κάνεις εσύ εδώ. Πρέπει να έρθεις μαζί μου, πρέπει να σου δείξω κάτι. Πρέπει να κάνουμε μεταγραφές, να πάρουμε προπονητές. Μαρέτα, για τον Γκρασοκανάτα τι λες? Τι θα πείτε? Είναι σίγουρα στεγνός. Κάνει πια! Μπορεί να φάει την περιουσία καπετάνιος. Μην τα βάζεις μαζί μου, γιατί παίζει με τη φωτιά. Με λες δύο καπετάνιος. Εγώ θα σε πατήσω. Σαν σκουλίκι τι είσαι. Τερμά, θες να δεις το φως σου? Θέλει δε θέλει θα παίξει μεγάλη μπάλα 10 Δεκεμβρίου στους κινηματογράφους από την Audiovisual.